Ακρότιστο ζήτημα στο πλαίσιο του νέου Δήμου είναι η ισόρροπη ανάπτυξη και ειδικότερα η αντιμετώπιση των ανισοτήτων που εμφανίζονται μεταξύ των διαμερισμάτων. Γιατί δικαίωμα στην ανάπτυξη έχουν όλοι, από το δυτικό ως το ανατολικό άκρο της δημαρχούμενης περιοχής. Σας υπόσχομαι ότι το θεσμικό καθεστώς θα είναι δίκαιο για όλες τις γεωγραφικές ενότητες και όλες τις κατατόπους κοινωνίας. Η σύγκληση των 5 συνιστοσών και η ίση μεταχείρισή τους, ανάλογα με τις ιδιαιτερότητες και τις ανάγκες τους, αποτελεί βασική προτεραιότητά μας. Κάθε διαμέρισμα θα αποκτήσει το δικό του ρόλο, θα έχει το δικό του μερίδιο στην ανάπτυξη, το δικό του σχέδιο για το μέλλον.